Αγαπητοί αδελφοί, πραγματικά έχουμε έναν καταιγισμό εξελίξεων στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης με την εταιρεία την DeepSeek πραγματικά να συναγωνίζεται στα ίσα, για να μην πω εξωστρακίζει, το ChatGPT της OpenAI. Αυτός είναι ένας και από τους βασικούς λόγους που τις τελευταίες μέρες βλέπετε το κράχ που υπάρχει στα χρηματιστήρια τις μεγαλύτερες απώλειες στον τομέα της τεχνολογίας και ειδικά της Nvidia που βλέπουμε στην Αμερική την μεγάλη πτώση τους. Για ποιο λόγο? Διότι πολύ απλά η κινέζικη εταιρεία με πολύ χαμηλότερο κόστος είναι ένα open source βασικά. Έτσι αυτό που το δίνει 20 ευρώ που του δίνει κάθε μήνα η ChatGPT εδώ πέρα είναι δωρεάν και μόνο τα πολύ αναβαθμισμένα της κάποια λίγα δηλαδή η αναλογία της είναι τεράστια, η διαφορά είναι τεράστια. Τα κόστη που έχει η ChatGPT σε σχέση με την DeepSeek. Οπότε πραγματικά βλέπουμε έναν πόλεμο αυτή τη στιγμή τεχνολογικό μεταξύ Αμερικής και Κίνας, το οποίο δεν ξέρουμε σε τι επίπεδα θα εξελιχθεί, αν και όσοι ασχολούνται με τα θέματα των οικονομικών κύκλων έτσι, και γενικά της γεωστρατηγικής γνωρίζουν σε κάποια στιγμή που οδηγούν όλα αυτά. Λοιπόν, να το δούμε όμως αναλυτικότερα και να σας δείξω και ένα παράδειγμα σε σύγκριση ChatGPT και DeepSeek, όπως επίσης να δούμε και σε ποια επίπεδα πάει καλύτερα ή χειρότερα. Εδώ καταρχήν βρισκόμαστε στο X, έτσι, στο κανάλι που βλέπουμε εδώ πέρα τις διάφορες πληροφορίες. Αν κατεβούμε λίγο πιο κάτω, εδώ πέρα θα δούμε αυτόν τον πίνακα, μου φαίνεται τον έχω αναρτήσει εδώ πέρα, να το δούμε λίγο πιο μεγάλο. Εδώ βλέπετε έτσι, το πρώτο αυτό εδώ το κανάλι είναι το DeepSeek, το R1 μάλιστα, η έκδοσή του αυτή, η οποία βλέπουμε ότι συναγωνίζεται την OpenAI το 0.1 που είναι το κορυφαίο της OpenAI και το δίνουν και τόσο ακριβά, βλέπετε. Είναι σχεδόν το ίδιο και σε κάποια σημεία και λίγο καλύτερο. Δηλαδή, ανάλογα για ποια θέματα, εδώ παράδειγμα στα μαθηματικά μοντέλα, βγήκε σχεδόν κατά 1% καλύτερο από ότι η OpenAI, το 0.1 της OpenAI. Έτσι, το 1 της OpenAI. Έτσι, 0.1, το έλεγα τέλος πάντων όμικρον 1, έτσι, της OpenAI. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα ότι γενικά, εδώ βλέπετε είναι της OpenAI αυτό εδώ, το γκρι, έτσι, το όμικρον 1, συγγνώμη που το έλεγα 0.1. Εδώ πέρα είναι το R1, το 32β της DeepSeek, έτσι είναι αυτό εδώ, αυτό το χρώμα. Εδώ βλέπουμε το OpenAI, το όμικρον 1, το mini που λένε, έτσι είναι αυτό εδώ πέρα, εδώ το τέταρτο που βλέπουμε, και το πέμπτο, έτσι, το V3 της DeepSeek. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα τις δυνατότητες που έχουν, κάνανε σύγκριση σε διάφορα μοντέλα, εδώ πέρα κάτω. Δεν ξέρω, πιστεύω να φαίνεται. Τώρα πιστεύω για να το δω καλύτερα. Ναι, τώρα φαίνεται καλύτερα. Εδώ στα διάφορα μοντέλα που τα έχουν κάνει τα τεστ και βλέπετε ότι πραγματικά το συναγωνίζεται στα ίδια εδώ πέρα μόνο. Σε αυτήν την περίπτωση εδώ η OpenAI έχει μια αρκετή διαφορά, περίπου 4,2%. Αλλιώς σε όλα τα υπόλοιπα είναι σχεδόν ίδια, λίγο πάνω λίγο κάτω. Πάμε λίγο να δούμε μισό λεπτάκι. Όχι, να πάμε πίσω εδώ να δούμε τι με απάντησε η ίδια η DeepSeek το μοντέλο της όταν έγραψα γράψιμο τις 10 σημαντικότερες αιτήσεις θανάτου για το 2024 σε όλο τον κόσμο και κάνουμε και ένα γράφημα με ποσοστά. Προσέξτε τώρα, χρησιμοποιώ τα μοντέλα, τα δωρεάν μοντέλα. Δείτε εδώ πέρα τώρα πρώτα μία πρώτη άποψη, μετά θα τα δούμε πιο αναλυτικά.
τι με έχει γράψει και με έχει βγάλει. Έτσι, εδώ πέρα, τέλος πάντων, και κάτι σαν γράφημα έπρεπε να το προσδιορίσω λίγο πιο συγκεκριμένα και δείτε και εδώ που ακριβώς την ίδια ερώτηση έθεσε στο ChatGPT, δεν ξέρω τώρα αν το βλέπετε εδώ, την ίδια ερώτηση και τι έχει απαντήσει το ChatGPT, και ενώ λέει ότι παρακάτω παρουσιάζεται ένα γράφημα, δεν το έχει κάνει. Έτσι, δεν το έχει παρουσιάσει. Κατά τα άλλα, βλέπουμε εδώ κάποιες διαφορές στην απάντηση, ότι εδώ λίγο ναι μεν το δίνει μετά λίγο πιο αναλυτικά. Έτσι, ισχυμική καρδιοπάθεια λέει παράδειγμα, εγκεφαλικό επεισόδιο, καρκίνος του τραχείας, δηλαδή εδώ πέρα μας τα λέει πιο αναλυτικά. Ενώ εδώ, βλέπετε, ο καρκίνος είναι σχέτο καρκίνος, δεν λέει κάτι πιο αναλυτικά. Δεν μας το έχει. Εδώ παράδειγμα, λοιμώξεις των κάτω αναπνευστικών οδών, π.χ. πνευμονία. Έτσι, ή καρδιακές παθήσεις, π.χ. καρδιακές προσβολές, εγκεφαλικά κτλ. Όπου εδώ το έχει αλλιώς. Ισχυμική καρδιοπάθεια, που αποτελεί την κύρια αιτία θανάτου, ευθυνόμενη για το 16% των συνολικών θανάτων παγκοσμίως. Μας τα έχει με αυτόν τον τρόπο, μας τα γράφει το 11%, εδώ λέει, το εγκεφαλικό επεισόδιο, εδώ 6% στην χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια κτλ. Δεν έχει κάνει όμως τον πίνακα, λέει και κάποια άλλα εδώ πέρα, να πάμε λίγο πίσω και εδώ, να τα δούμε εδώ τι το έχει κάνει. Εδώ το έχει κάνει όντως πιο ξεχωριστά, καρδιακές παθήσεις εδώ περίπου 30%, μας το βγάζει και μας λέει από πάνω. Δυστυχώς δεν έχω πρόσβαση σε δεδομένα για το 2024, καθώς οι πιο πρόσφατες πληροφορίες μου είναι μέχρι τον Οκτώβριο του 2023. Ωστόσο μπορώ να σας δώσω μια γενική εικόνα κτλ. Έτσι. Και εδώ κάτω μας κάνει ένα γράφημα προσομοίωση. Βλέπετε εδώ πέρα. Κάνει αυτό, καρδιακές παθήσεις 30%. Οπότε εδώ μιλάει συνολικά, ενώ ο καρκίνος 20%, ενώ εδώ πέρα στον καρκίνος του τραχείου, των βρόχων και των πνευμών, εδώ δεν μας έχει τίποτα, αλλά εδώ καρδιοπάθειες, ως το έχει 16%, εγκεφαλικό εδώ λίγο ναι μεν πιο αναλυτικά, πιο συγκεκριμένα, αλλά βλέπουμε μας λείπει το γράφημα, αυτό είναι η βασική έλλειψη. Εδώ λέει επίσης για πιο πρόσφατα και λεπτομερή στατιστικά συνιστά την διαφορά από επίσημους οργανισμούς υγείας όπως ο Παγκόσμιος Οργανισμός, τον ΠΟΗ, το ίδιο λέει και παραπάνω. Εδώ μας λέει κιόλας ότι οι καρδιακές παθήσεις, εγκεφαλικά και χρόνιες πνευμονοπάθειες αντιπροσωπεύουν το 74% των θανάτων παγκοσμίως. Σε κάθε περίπτωση πάντως είναι πολύ καλά και εδώ πέρα αυτά που μας έχει γράψει, και θα το τεστάρουμε και με άλλα θέματα, όπως συνήθως το χρησιμοποιεί ο κόσμος για να τον γράψει κάποια κείμενα, έτσι, να τον βοηθήσει σε αυτά, για να κάνουμε τις συγκρίσεις. Θα σας τα δείξω αυτά με άλλο βίντεο για να μην γίνει μεγάλο αυτό. Σε κάθε περίπτωση γίνεται πραγματικά ένας πανικός, διότι μας δίνει τη δυνατότητα, αυτό είναι ένα open source πρόγραμμα που κανείς μπορεί να το πάρει και να το προγραμματίσει όπως επιθυμεί στις δικές του δυνατότητες, και μόνο τα εξειδικευμένα version του δίνεις κάποια ευρώ παραπάνω, το οποίο καμία σύγκριση δεν έχει με το Omicron 1, έτσι, της OpenAI. Αυτά, αγαπητοί αδελφοί, πραγματικά χρησιμοποιήστε το, είναι πολύ καλό. Έτσι. Και από ό,τι βλέπω ήδη, βλέπετε και εδώ πέρα στο γράφημα, ότι είναι το πρώτο σε download που έχει γίνει ήδη στην Αμερική. Έτσι. Θα έχουμε φοβερές εξελίξεις στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει πιο πολύ είναι τόσο για να πέσουν τα κόστη, ώστε και οι δυνατότητες που θα δώσουν ειδικά για τις μικρές εταιρείες να μπορέσουν σε κάποιους τομείς να ανταγωνιστούν τις μεγάλες πολυεθνικές. Αυτά προς το παρόν. Όσοι ενδιαφέρεστε για θέματα τεχνητής νοημοσύνης, αυτοματισμούς, θα το δείτε και στα δικά μου
στις δικές μου υπηρεσίες. Άμα θέλετε να σας δείξω μισό λεπτό, όπου κάτω από το βίντεο αυτό θα βρείτε και το σχετικό link για να κλείσετε εδώ online meeting, έτσι, για αυτές εδώ τις υπηρεσίες Marketing και Business Automation. Δηλαδή όταν θα πατήσετε εδώ πέρα, έτσι, θα σας πάει σημερολόγιο και θα κλείσω το ραντεβού. Να πάμε λίγο πίσω. Για πλατφόρμα όπως Facebook, για ψηφιοποιήσεις, AI, chatbots και agents, ιστοσελίδες κτλ. Η σχετική ιστοσελίδα, όπου μπορείτε να πάρετε περισσότερες πληροφορίες, σας το έχω και αυτό στο επισημάνω κάτω το βίντεο, και εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τι περίπου κάνω, έτσι, να πάρετε περισσότερες πληροφορίες. Δεν έχω εδώ πέρα, όπως βλέπετε, καθόλου μενού εσκεμμένα, ώστε όσοι ενδιαφέρεστε να δηλώσετε τα στοιχεία σας. Έτσι. Έχω μόνο τις γενικές πληροφορίες. Μπορείς να μάθεις όμως και πολλά άλλα περισσότερα για να επικοινωνήσεις μαζί μου, και όταν επικοινωνήσεις θα λάβεις ενημερώσεις και θα μπορείς να δεις εδώ παράδειγμα είναι οι αυτοματισμοί, έτσι, τους οποίους κάνω. Έχω βίντεο που εξηγώ και οι διάφορες άλλες υπηρεσίες, έτσι, για να πάρετε μία ιδέα. Σε κάθε περίπτωση επικοινωνήστε μαζί μου και ευχαρίστως θα σας ενημερώσω περισσότερα πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτοματοποίησης και τεχνητή νοημοσύνη στην δικιά σας εταιρεία. Ο Χριστός και η Παναγιά να είναι πάντα μαζί σας. Τα λέμε μέχρι το επόμενο βίντεο.